Αν και οι καλλιέργειες υποκάλυψη, τα γνωστά θερμοκήπια προσφέρουν στον αγρότη προστασία των προϊόντων από καιρικά φαινόμενα, μεγαλύτερες αποδόσεις και ποιοτική παραγωγή όλο τον χρόνο, ο αριθμός τους στη χώρα μας παραμένει μικρός. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να καταγράφονται εισαγωγές κυπευτικών από γειτονικές χώρες. Ο Γιώργος Τσίτσιος από τα Βασιλικά Θεσσαλονίκης διατηρεί τα τελευταία 10 χρόνια 4,5 στρέμματα καλλιεργειών σε θερμοκήπια. Ήθελε να φτάσει στα 10. Στόχος όμως που καθημερινά απομακρύνεται. Δεν το βλέπουμε να γίνεται και από κόστος πλέον των θερμοκηπίων, αλλά δεν μπορούμε να τα στηρίξουμε και από θέμα εργατικών. Θέλουμε να καλλιεργούμε στον τόπο μας, όμως δεν μας δίνονται τα ανάλογα εργαλεία. Τα θερμοκήπια προσφέρουν στον αγρότη προστασία των προϊόντων από καιρικά φαινόμενα, μεγαλύτερες αποδόσεις και ποιοτική παραγωγή όλο το χρόνο. Όμως ο αριθμός του στη χώρα μας παραμένει μικρός. Ως αποτέλεσμα είναι να καταγράφονται εισαγωγές κυπευτικών από γειτονικές χώρες. Έχουμε δίπλα την Τουρκία με πολύ καλό κλίμα. Έχουμε μεγάλη αύξηση των θερμοκηπιακών και υπαίθριων καλλιεργειών της Τουρκίας. Ξέρεις ότι παρακαλάμε να μην ανέβουν οι τιμές στα προϊόντα μας. Να μην ανέβουν πολύ, γιατί αν ανέβουν θα κάνουν εισαγωγές. Ο διάσπαρτος κλήρος, το παραγωγικό κόστος, οι τιμές του πετρελαίου, ακόμη και το κόστος των εργατικών χαρακτηρίζονται ως απαγορευτικοί παράγοντες από τους παραγωγούς για να αυξήσουν τις καλλιεργούμενες εκτάσεις τους. Σύμφωνα με την απογραφή γεωργίας κτηνοτροφίας της Ελστάτ το 2021, με έτος αναφορά στο 2020, από τη συνολική χρησιμοποιούμενη γεωργική έκταση σε όλη τη χώρα, μόνο το 0,2% αφορούσε τα θερμοκήπια. Παρ' όλα αυτά, στην κατανομή της χρησιμοποιούμενης γεωργικής έκτασης, συγκριτικά με το 2009, το 2020 αυξήθηκαν τα καλλιεργούμενα στρέμματα σε θερμοκήπια κατά 13,7%. Αντιμετωπίζουμε βασικά προβλήματα τα οποία εντοπίζονται στο μικρό κλήρο, στην έλλειψη οικονομικών κινήτρων. 7 από τις 13 περιφέρειες της χώρας είχαν καταγράψει αύξηση της γεωργικής έκτασης σε θερμοκηπιακές καλλιέργειες, με την πιο μεγάλη άνοδο στη Δυτική Ελλάδα με ποσοστό 135,2%. Στον αντίποδα τη μεγαλύτερη μείωση 16% είχε καταγράψει η περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας. Σήμερα στην Ελλάδα υπολογίζεται ότι υπάρχουν περίπου 55 με 60.000 στρέμματα καλλιεργειών υποκάλυψη. Τα περισσότερα από αυτά βρίσκονται στην Κρήτη ή στη Δυτική Ελλάδα με καλλιέργειες κυπευτικών. Χαμηλό νούμερο για τις δυνατότητες που έχουμε σαν χώρα, αν σκεφτούμε το τι γίνεται στις χώρες της Μεσογείου. Την ίδια ώρα οι παραγωγοί επισημαίνουν την έλλειψη των εργατών γης, με κίνδυνο πολλές φορές να μην μπορεί να γίνει η συγκομιδή της παραγωγής.